Έτοιμοι αρχίζουμε. Μάγκες τι στρουμφίζουμε. Βγάλτε τα βιβλία σας. Σώστε την υγεία σας. Διάβασες το μάθημα. Μάθημα ανάθεμα. Εργασία και χαρά. Στρουμ σημαίνει ξενιασιά. Ποιοι ήταν οι αρχαίοι θεοί? Το Σάββατο και η Κυριακή. Δευτέρα κάτι έχω. Τη Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι. Τη Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί. Να μου τη δίνουν οι Παρασκευές. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Πρώτη ώρα ανάγνωση. Μου τη δίνει ανάγνωση. Δεύτερη αριθμητική. Ομελέτα με τυρί. Ποιος θα έρθει στο πίνακα? Μου τη δίνει ο πίνακας. Μην ακούω σημουδιά. Να τραβέ μια λιχουδιά. Παρακάτω ποιος θα πει? Σάββατο και Κυριακή. Δευτέρα κάτι έχω. Την Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι. Την Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί. Λα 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 λα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Η ζωή είναι δύσκολη. Τα ίδια πάλι θα μας πει. Πρέπει να προσέχετε. Στρουμ πως τον αντέχετε. Πρέπει να διαβάζετε. Ας τον να κουράζετε. Σκέφτομαι το μέλλον σας. Πάτε το καπέλο σας. Του δασκάλου η συμβουλή. Σχολείο σημαίνει φυλακή. Δευτέρα κάτι έχω. Την Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι. Την Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί. Λα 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 λα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Θέλετε να συνεχίσουμε Όχι! ή προτιμάτε ελεύθερη ώρα? Ναι, αυτό θέλουν τα στρουμς. Δευτέρα κάτι έχω. Την Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι. Την Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί. Λα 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 λα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Θέλετε να κλείσει το σχολείο?